Το στοιχειωμένο ρολόι. Ο Νίκος ήταν παλαιοπόλης. Για χρόνια εμπορευόταν αντίκες, αλλά ποτέ δεν είχε συναντήσει κάτι τόσο αλόκοτο όσο εκείνο το ρολόι τσέπης. Το είχε αγοράσει από ένα εγκαταλειμμένο σπίτι λίγο έξω από την πόλη, αφού οι κληρονόμοι του ζήτησαν να καθαρίσει το χώρο. Ήταν ένα χρυσό ρολόι με περίτεχνα χαραγμένα γράμματα Α, Β. Από την πρώτη στιγμή που το πήρε στα χέρια του, κάτι δεν του άρεσε. Το ρολόι δεν είχε κουρδιστήρι, αλλά οι δείκτες κινούνταν αργά, σαν να ζούσε από μόνο του. Το ακόμα πιο περίεργο ήταν ότι κάθε φορά που το κοίταζε, η ώρα φαινόταν να αλλάζει ελαφρώς, πάντα προς τα πίσω. Το ίδιο βράδυ τοποθέτησε το ρολόι στη βιτρίνα του μαγαζιού του και ετοιμάστηκε να φύγει. Όταν έσβησε τα φώτα, άκουσε έναν ανεπαίσθητο ψίθυρο, σαν μια φωνή να έρχεται από πίσω του. Ξαναγύρισε, αλλά το κατάστημα ήταν άδειο. Την επόμενη μέρα, ένας ηλικιωμένος άντρας μπήκε στο μαγαζί και μόλις αντίκρισε το ρολόι χλώμιασε. «Από πού το βρήκες?» ρώτησε με φωνή που έτρεμε. «Από ένα παλιό σπίτι. Γιατί, τον αναγνωρίζετε?» «Αυτό το ρολόι ανήκει στον παππού μου, ο οποίος πέθανε πριν από 70 χρόνια, την ίδια ώρα που σταμάτησε να λειτουργεί». Ο Νίκος κοίταξε το ρολόι. Οι δείκτες έδειχναν 23 και 45. Το ίδιο βράδυ ξύπνησε από έναν θόρυβο. Στο σαλόνι του το ρολόι είχε φύγει από το ράφι και κοιτόταν ανοιχτό στο πάτωμα. Οι δείκτες είχαν γυρίσει πιο πίσω, 23 και 30. Κάθε νύχτα το ίδιο μοτίβο. Το ρολόι γύριζε όλο και πιο πίσω και μαζί του άρχισαν να συμβαίνουν περίεργα πράγματα. Ο καθρέφτης του μπάνιου έδειχνε μια μορφή πίσω του που δεν υπήρχε. Σκιές κινούνταν χωρίς φως. Το σπίτι του είχε γίνει ένας ζωντανός εφιάλτης. Τρομοκρατημένος, αποφάσισε να ξεφορτωθεί το ρολόι. Το πήγε στη λίμνη έξω από την πόλη και το πέταξε στο νερό. Μόλις το αντικείμενο βυθίστηκε, ένας υπόκοφος ήχος σαν αναστεναγμός αντίχησε στον αέρα. Όταν γύρισε σπίτι, όλα έμοιαζαν φυσιολογικά. Κανένας ψίθυρος, καμία σκιά. Χαλάρωσε, πιστεύοντας πως όλα είχαν τελειώσει. Μέχρι που κοίταξε το ρολόι στον τοίχο του. Οι δείκτες είχαν σταματήσει στις 23 ακριβώς. Και τότε το κινητό του χτύπησε. Μια άγνωστη φωνή, ψιθυριστή και γεμάτη θλίψη, είπε: «Σε ευχαριστώ, με έφερες πίσω».